Γεια και χαρά, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα γιόγκα για όλους. Είμαι ο Χρήστος και επειδή έχει πάρα πολύ αέρα σήμερα θα ντουμπλάρω τη φωνή μου σαν σωστή μεξικάνικη σειρά. Λοιπόν, αυτή η πρακτική είναι αφιερωμένη στην τόνωση του οργανισμού, στην τόνωση της διάθεσής μας, στην τόνωση της ενέργειάς μας και είναι πολύ σημαντικό να την κάνετε είτε κατά τη διάρκεια όταν ξυπνάτε το πρωί, είτε κατά τη διάρκεια της μέρας. 10 λεπτά είναι πολύ σύντομη και θα σας βοηθήσει να ξεκινήσετε τη μέρα σας με ενέργεια. Πάμε λοιπόν να χαλαρώσουμε τους ώμους μας, να κλείσουμε τα μάτια μας, να πάρουμε μερικές εισπνοές από τη μύτη, έκπνοη από τη μύτη. Και θα τοποθετήσουμε τις παλάμες πάνω στην κοιλιά μας. Σε κάθε εισπνοή νιώθω τον αφαλό μου να φεύγει μπροστά. Σε κάθε έκπνοη νιώθω τον αφαλό μου να μπαίνει προς τα μέσα. Αργές, ήρεμες αναπνοές. Εισπνέω και έκπνεω. Και πάμε τώρα να φέρουμε τις παλάμες στο κέντρο της καρδιάς, να νιώσουμε τώρα αέρα να ανεβαίνει ψηλά, την πράνα, τη ζωτική ενέργεια. Και τώρα με την επόμενη εισπνοή θα φέρουμε τα χέρια μας ψηλά και με την εκπνοή θα φέρω τους αγκώνες κοντά στα πλευρά μου. Εισπνοή, χέρια πάνω, έκπνοη κάτω, πάνω κάτω, εισπνοή, έκπνοη. Νιώστε την ενέργεια να ανεβαίνει ψηλά προς τα δάχτυλα το χεριό σας. Όσο πιο γρήγορα κινείστε, τόσο πιο γρήγορα ανεβαίνει η θερμοκρασία και η ενέργειά σας. 3, 2. Εισπνοή, χέρια ψηλά, μένω και με την επόμενη εκπνοή αργά θα ακουμπήσω τις παλάμες πάνω στα γόνατά μου. Τώρα, με την επόμενη εκπνοή, κάντε μια ωραία καμπούρα, φέρτε τον αφαλό σας προς τα μέσα. Εισπνοή, θέλω να κάνω ένα τόξο με τη σπονδυλική μου στήλη, να φέρω το πηγούνι μου ψηλά. Εκπνοή, καμπούρα, αφαλός προς τα μέσα, εισπνοή, πηγούνι ψηλά. Εκπνέω. Και εισπνέω. Έκπνοη, τεντώνω χέρια, εισπνοή, λυγίζω τους αγκώνες μου. Και πάμε σιγά σιγά να έρθουμε από εδώ σε θέση τραπεζάκι. Το κάνουμε από την άλλη πλευρά, να με βλέπει και ο ήλιος. Και πάμε, έκπνοη. Μεγάλη καμπούρα, εισπνοή, ανοίγω το στήθος μου, θέλω να κοιτάξω μπροστά, επιτρέπω στον αφαλό μου να έρθει προς τα κάτω. Έκπνεω, καμπούρα, εισπνοή, ανοίγω στήθος, έκπνοη και εισπνοή. Και πάμε να τεντώσουμε, μάλλον πάμε να φέρουμε το αριστερό πόδι λυγισμένο προς τα πάνω και προς τα μέσα. Προς τα πάνω και προς τα μέσα. Προς τα πάνω και προς τα μέσα. Ωραία. Και τώρα τεντώνω το αριστερό μου πόδι, το φέρνω από τη δεξιά μεριά και στρίβω τώρα τον κορμό μου έτσι ώστε να μπορέσω να δω πού είναι το δάχτυλο των ποδιών μου και η φτέρνα του αριστερού μου ποδιού. Οπότε τη διάταση τη νιώθετε ουσιαστικά στην αριστερή σας πλευρά. Και πάμε να αλλάξουμε πόδι, δεξί πόδι λυγισμένο, το φέρνω ψηλά και το γόνατο προς τα μέσα κάνοντας μια καμπούρα και πάνω και μέσα. Και πάνω και μέσα. Και πάνω και μέσα. Πάμε λίγο ακόμα. Να ξυπνήσει καλά το σώμα μας. Τεντώνω ποδαράκι, το φέρνω πάνω από το αριστερό και στρίβω να κοιτάξω το πόδι μου. Φέρνω τα δύο πόδια μου μαζί και από εδώ γατζώνω δάχτυλα ποδιών, κάτω σκύλος. Πάμε να κάνουμε πεντάλ στα πόδια μας, λυγίζω και τεντώνω ένα λάξ. Μία το αριστερό και μία το δεξί. Μία το αριστερό
και μία το δεξί. Θέλω να νιώθω τη διάταση πίσω στις γάμπες μου, ίσως στους οπίστιους μυριαίους. Ας αισθάνω λίγο και τους αστραγάλους μου. Και πάμε να περπατήσουμε τα πόδια μας προς τα χέρια μας. Κρατήστε τα πόδια σας τεντωμένα, λυγίστε τους αγκώνες, πηγούνι κοντά στο στήθος. Νιώστε να μακραίνουν οι μυς σας. Και πάμε να δώσουμε μια μικρή κίνηση εδώ, δεξιά και αριστερά. Λυγίζω γονατάκια. Με την επόμενη εισπνοή πάμε να ξεδιπλώσουμε σπόνδυλο-σπόνδυλο τη σπονδυλική μας στήλη και να φέρουμε τα χέρια μας ψηλά προς τον ουρανό, ανοίγω στήθος και με την εκπνοή οι παλάμες θα έρθουν προς το κέντρο της καρδιάς μας. Εισπνοή, χέρια ψηλά. Εκπνοή, όρθια τσιμπίδα, θέση της δίπλωσης. Ακουμπάω τα παλάμες μου κάτω από τα γόνατά μου και θέλω να τεντώσω τα πόδια, να τεντώσω την πλάτη, να τεντώσω τα χέρια. Ουσιαστικά θέλω να δημιουργήσω 90 μοίρες με το σώμα μου. Και μεγάλο βήμα για το αριστερό μου πόδι, γόνατο στο έδαφος και με την επόμενη εισπνοή θέλω να φέρω τα χέρια μου ψηλά. Και επειδή είμαι βλαχοδήμαρχος, χαιρετάω και τον κόσμο που περνάει πίσω από την κάμερα. Θέση σανίδας, εισπνέω, εκπνοή, γόνατα. Έλα Χρήστο, πάμε γόνατα. Στήθος, πηγούνι στο έδαφος, η λεκάνη μου ψηλά, αν το επιτρέπει το σώμα μου, και με την επόμενη εισπνοή Μπουτζανγκάσανα στη θέση της κόμπρας. Ίσα ίσα να ανοίξει το στήθος, δεν χρειάζεται να ανέβετε πάρα πολύ ψηλά, ειδικά αν η πρακτική σας είναι τις πρώτες πρωινές ώρες. Έκπνοη Αντο Μουκα Σβανάσανα, κάτω σκύλος. Κρατήστε τα χέρια σας τεντωμένα, τα πόδια τεντωμένα, οι φτέρες μου θέλουν να πλησιάζουν προς το έδαφος και με την επόμενη εισπνοή αριστερό πόδι ψηλά, έκπνοη λυγίζω γόνατο, δυνατή κοιλιά και προσπαθώ να περάσω το αριστερό μου πόδι ανάμεσα από τις παλάμες μου. Δεξί γόνατο στο έδαφος. Αν δεν το κάνετε με την πρώτη, πιάστε το πόδι σας και φέρετε το μπροστά. Εισπνέω. Ανοίγω στήθος. Θέλω να στείλω τη λεκάνη μου προς τα κάτω διαγώνια. Εκπνοή. Δύο πόδια μαζί μπροστά, ουτανάσανα στη θέση της δίπλωσης. Και με την επόμενη εισπνοή πάμε αργά αργά να φέρουμε τον κορμό μας ψηλά προς τον ουρανό και εκπνοή παλάμες στο κέντρο της καρδιάς. Πάμε να κάνουμε το ίδιο και για το δεξί μας πόδι. Εισπνοή, χέρια ψηλά. Εκπνοή, θέση της δίπλωσης. Μεγάλο βήμα για το δεξί μου πόδι. Εισπνοή, χέρια πάνω. Εκπνοή, θέση σανίδας. Και από εδώ, γόνατα, στήθος, πηγούνι στο έδαφος. Εισπνοή, Μπουτζανγκάσανα, θέση κόμπρας. Ίσως να θέλετε να ανεβείτε λίγο πιο ψηλά, αν το επιτρέπει το σώμα σας. Ίσως να μείνετε εκεί που ήσασταν πριν. Έκπνοη, Αντο Μουκα Σβανάσανα, κάτω σκύλος. Τεντώστε πόδια, τεντώστε χέρια και πάμε να φέρουμε το δεξί μας πόδι ψηλά και μπροστά, αριστερό γόνατο στο έδαφος. Εισπνοή, χέρια πάνω. Εκπνοή, δύο πόδια μαζί. Με την επόμενη εισπνοή Άρντα Ουτανάσανα, τεντώνω χέρια, τεντώνω πόδια, τεντώνω πλάτη, κοιτάζω μπροστά αν ο αφιέρας μου το επιτρέπει. Και με την επόμενη εκπνοή χαλαρώνω, λυγίζω γονατάκια, ρολάρω προς τα πάνω, ξεδιπλώνω τη σπονδυλική μου στήλη, χέρια ψηλά. Και με την εκπνοή οι παλάμες θα έρθουν προς το κέντρο της καρδιάς μου. Πάμε λοιπόν τώρα να κάτσουμε, είμαστε σχεδόν στο τέλος της πρακτικής μας. Τεντώνω ποδαράκια, εισπνοή μακραίνω τον κορμό μου, χέρια ψηλά, έκπνοη, προσπαθώ να πιάσω δάχτυλα ποδιών. Αν δεν μπορώ να πιάσω δάχτυλα ποδιών, πιάνω αστραγάλους, κάτω από τα γόνατα, πίσω από τα γόνατα. Οπουδήποτε μπορώ να επιτρέψω στο σώμα μου να φέρω το στήθος μου λίγο πιο κοντά. Και τώρα, από εδώ θα λυγίσω γόνατα και θα μπω σε ανάποδο τραπεζάκι. Τα δάχτυλα των χεριών μου ιδανικά θέλω να κοιτάζουν μπροστά. Αν δεν κοιτάζουν μπροστά, μπορούν να κοιτάζουν στο πλάι, μπορούν να κοιτάζουν πίσω. Και κατεβάζω τη λεκάνη μου, τεινάζω λίγο τους καρπούς μου, πλέκω δάχτυλα χεριών, κάνω αυτή την κίνηση, δεξιόστροφα και αριστερόστροφα, οποιαδήποτε ένταση να φύγει. Για σας που δουλεύετε και από υπολογιστή, θα δυναμώσουν οι καρποί σας αν είναι λίγο πιο άνετα.
Και πάμε να φέρουμε το πηγούνι κοντά στο στήθος και να ξεκινήσουμε να κάνουμε κύκλους. Δεξιόστροφους ή αριστερόστροφους. Διαλέξτε εσείς ποια κατεύθυνση θέλετε. Ωραίους, μεγάλους κύκλους. Μπορεί να ακούγεται κράκ και κρούκ. Να αποσυμφορήσουμε λίγο την ένταση από τον αυχένα και πάμε να κάνουμε τους ίδιους κύκλους από την άλλη την πλευρά. Αργά, αργά, αργά. Παρατηρήστε τι νιώθει το σώμα σας. Πώς είναι η ενέργειά σας, πώς είναι η διάθεσή σας αυτή τη στιγμή. Τώρα όλα αυτά τα σκέφτομαι, αλλά δεν τα έχω πει, τα λέω τώρα. Η εισπνοή. Πάμε να φέρουμε τα χέρια μας ψηλά. Και με την εκπνοή παλάμες στο κέντρο της καρδιάς. Η δεκάλεπτη πρακτική τελείωσε. Μπράβο σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά.